χαιρετίζουμε όλους τους συναδέλφους και από τα υπόλοιπα σωματεία που από το πρωί στήριξαν τις περιφρουρές της απεργίας μας σε φαρμακοποθήκες της πόλης. Λοιπόν, η σημερινή απεργία είναι συνέχεια όλων των κινητοποιήσεων του κλάδους μας και των ταξικών συνδικάτων και ομοσπονδιών σε όλη τη χώρα για την υπογραφή των κλαδικών της συλλογικής σύμβασης. Αυτή τη στιγμή η ομοσπονδία μας και τα συνδικάτα στην Αττική κάνουν παρέμβαση στο σύλλογο των εργοδοτών, στο ΣΦΕ, στο Χαλάνδρι. Ο κλάδος μας έχει 14 χρόνια χωρίς σύμβαση εργασίας, πράγμα που σημαίνει ότι δεν έχουμε εργασιακές σχέσεις. Πέρα δηλαδή από το μισθό, είναι τα ωράρια, είναι τα επιδόματα, είναι οι τριετίες, είναι πράγματα τα οποία μας κρατάνε πίσω. Να πούμε ότι πριν από 2 μήνες δώσαμε μας έδωσαν οι εργοδότες ένα σχέδιο στη συνάντηση που είχαμε με την Ομοσπονδία, το οποίο λίγο πολύ μας πρότειναν να ζήσουμε με τα ψίχουλα τα οποία παίρνουμε και για ένα πολύ μικρό ποσοστό στην αύξηση του κατώτατου ήδη μισθού, ένα 5%. Δεν έκαναν κουβέντα για τους εργολαβικούς εργάτες και δεν έκαναν κουβέντα και μάλιστα απέτησαν και μιλάνε για 7 ημέρα. Αυτά είναι πράγματα τα οποία θα αντιμετωπίσουμε το επόμενο χρονικό διάστημα όλοι στον κλάδο και στα φαρμακεία και στις φαρμακαποθήκες και στις φαρμακοβιομηχανίες. Και αυτό το οποίο θέλουμε εμείς είναι συσπήρωση και συστράτευση για να μπορέσουμε να τα αποφύγουμε αυτά και να ξεκινήσουμε τη διεκδίκηση για τις πραγματικές ανάγκες μας. Εμείς, σαν Ομοσπονδία, σαν Συνδικάτο, σαν Σωματείο Κλαδικό, έχουμε ένα σχέδιο το οποίο το έχουμε δώσει στους εργοδότες για να καλυφθούν οι ανάγκες στη σύγχρονη ζωή. Συνεχίζουμε τον αγώνα μας μαζί με τα υπόλοιπα σωματεία, κλιμακώνουμε τις κινητοποιήσεις μας απέναντι στην επίθεση που δεχόμαστε. Η επίθεση η οποία δεχόμαστε είναι ολομέτωπη και έτσι θα πρέπει να υπάρχει και απάντηση. Η πληστηρίζουμε των σπιτιών, των λαϊκών κατοικιών, είναι ένα από τα προεπτούμενα για το Ταμείο Ανάκαμψης και την επενδυτική βαθμίδα που όλοι διαφημίζουν. Που όλα αυτά θα πέσουν στις πλάτες των εργαζομένων. Από το Ταμείο Ανάκαμψης που διαφημίζουν, ο κλάδος θα πάρει πολλά εκατομμύρια, τα οποία θα τα πληρώσουμε μεν εμείς και θα τα καρποθούν άλλοι. Εμείς έχουμε πείρα. Μόνο οι εργαζόμενοι μπορούν να βάλουν φρένο με τη συσπήρωση, με την αλληλεγγύη και την ταξική πάλη για νέες κατακτήσεις. Συνάδελφοι, χαιρετίζουμε και εμείς αντίκειες του εργατικού κέντρου τη σημερινή απεργία. Τα στοιχεία λένε ότι είναι πάρα πολύ καλή, ότι η απεργή είναι πολύ περισσότερη από ό,τι ήταν πέρυσι, έτσι τουλάχιστον λένε τα στοιχεία. Σε κάθε περίπτωση αυτό είναι μια παρακαταθήκη, αλλά αν θέλετε δείχνει ότι περισσότεροι συνάδελφοι μας καταλαβαίνουν την αναγκαιότητα του οργανωμένου αγώνα της λογικής διεκδίκησης ότι είναι μονόδρομος. Και πραγματικά είναι μονόδρομος, συνάδελφοι, ο αγώνας. Πριν λίγες μέρες είχαμε εκλογές. Εμείς θα το έχουμε καθαρά οι εργαζόμενοι. Η κυβέρνηση που βγήκε, έτσι κι αλλιώς θα ήταν, αλλά η κυβέρνηση που έχει βγει είναι αντιλαϊκή. Και είναι αντιλαϊκή για 1002 λόγους. Δεν χρειάζεται να κουράζουμε και να ξαναλέμε τα ίδια. Αυτά θα τα βρούμε μπροστά μας το επόμενο διάστημα. Είπε ο Σπύρος λίγο πριν. Επενδυτική βαθμίδα, Ταμείο Ανάκαμψης. Είναι ζητήματα κλειδιά τα οποία περνάνε πάνω από τη δική μας ζωή. Επενδυτική βαθμίδα, συνάδελφοι, σημαίνει ότι θα έρχονται να μπορούν να επενδύουν στη χώρα μας, αλλά αυτό έχει προϋποθέσεις. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις? Να έχουν φορολογική ασυλία, φορολογικό παράδεισο και να έχουν τσακισμένη την τιμή της εργατικής δύναμης, δηλαδή μεροκάματα, ωράρια, λάστιχο και πάει λέγοντας. Αυτά θέλουν για το επόμενο διάστημα. Μπορούμε λοιπόν εμείς να τα καταφέρουμε. Μπορούμε να διεκδικήσουμε. Μπορούμε μια χαρά. Και αυτό θα πρέπει να περάσει και σε όλους όσους δεν είναι σήμερα εδώ. Από αύριο πρέπει να ανοίξει αυτή η κουβέντα στους χώρους δουλειάς. Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι έχουμε τη δυνατότητα, ότι εμείς είμαστε αυτοί που παράγουμε τον πλούτο, ότι εμείς είμαστε αυτοί που μπορούμε να βάλουμε τη σφραγίδα στις εξελίξεις οι εργαζόμενοι, συνάδελφοι. Λίγες μέρες πριν, ένα μήνα περίπου, και έχουμε και παραδείγματα συγκεκριμένα. Δεν λέω για την υπογραφή σύμβασης που έχει σημασία και πρέπει να τα ξέρουμε, τη Ομοσπονδία Οικοδόμων, την υπογραφή που υπογράψαν οι συνάδελφοί μας στη Ζώνη, στην Κόσχο, με άγωνες, βεβαίως και με θυσίες, αλλά δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Όμως και εδώ στα Γιάννηνα είχαμε παραδείγματα. Λίγες εβδομάδες πριν, εδώ με τα marketing θα πήρατε χαμπάρι τι έγινε, που οι συνάδελφοί μας εκεί αναγκάσαν μέχρι τον Άριο Πάγο να πάρει θετική για αυτούς απόφαση.
Επέστρεψα στη δουλειά με το κεφάλι ψηλά 6 χρόνια μετά, πληρωμένα με όλα, με μισθούς, με τα ασφαλιστικά τους δικαιώματα, τα πάντα πληρωμένα. Αυτό είναι μια απόδειξη ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Εμείς έχουμε τη δύναμη μαζί με την αλληλεγγύη των άλλων σωματείων του εργατικού κέντρου, μπορούμε να έχουμε κατακτήσεις. Η συλλογική σύμβαση, συνάδελφοι, είναι απαραίτητη για πολλούς λόγους. Πέρα του γεγονότος ότι όλοι το ξέρετε ότι ο μισθός πια δεν φτάνει ούτε για δεν φτάνει δύο μήνες, είναι 15-20 μέρες το πολύ. Άρα λοιπόν εμείς απαιτούμε συλλογική σύμβαση με αυξήσεις και απαιτούμε σε έναν κλάδο που είναι ιδιαίτερα κερδοφόρος, που θα πάρει σωστά η Προσπύρος εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ επιδότηση, τα οποία θα πληρώσουμε εμείς το όνομα της ανάπτυξής τους από το Ταμείο Ανάκαμψης, και όλα αυτά λοιπόν θα φορτωθούν στις πλάτες μας. Άρα λοιπόν θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας το επόμενο διάστημα, έτσι και αλλιώς αντικειμενικά να ξέρετε ότι αυτό είναι μονόδρομος, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά, δεν περιμένουμε ούτε από κυβερνήσεις, ούτε από υπουργούς, ούτε από κανέναν. Από τη δική μας δύναμη, τη δική μας οργάνωση, τη δική μας ενότητα και αλληλεγγύη. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε όλους, μπορούμε να τα καταφέρουμε στην αέμβη. 4 χρόνια χωρίς κλαδική σύμβαση. Τώρα μερικοί από εσάς μπορεί να μην ξέρουν και τι σημαίνει κλαδική σύμβαση. Μέσα οριοθετείται όχι μόνο ο μισθός που ζητάει 950% το μισθό, αλλά είναι και το πενθήμερο και κάποια επιδόματα, ξεκλείδωμα τριετιών και πώς θα λειτουργούμε και πώς θα δουλεύουμε. Γιατί πλέον αυτοί ζητάνε ξεκάθαρα 7ήμερο, 40 ώρο.